Χαίρετε αγαπητοί φίλοι, ο Χριστός να μας φωτίζει και η Παναγία μας να μας σκεπάζει πάντοτε. Κυριακή των Πατέρων της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, 28 Μαΐου του Σωτηρίου έτους 2023. Η επικαιρότητα είναι πλούσια και έχουμε επίσης και θεολογικά σπουδαία θέματα. Για το τι είναι Ορθοδοξία, τι είναι Άγιοι Πατέρες, για την ανάληψη του Χριστού μας, θα προσπαθήσουμε λοιπόν να πιάσουμε απ' όλα. Καταρχήν βέβαια δεν είναι νομίζω λογικό να μην κάνουμε ένα σχόλιο για τις εκλογές. Οι εκλογές οι οποίες ήταν από τις πιο κρίσιμες, θα έλεγε κανείς, των τελευταίων ετών, διότι η πατρίδα μας έχει φτάσει σε ένα σταυροδρόμι. Κυρίως μετά τα μνημόνια και κυρίως μετά τον κορονοϊό. Τα είχαμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή. Εκείνη με τον τίτλο «Ψηφίστε, μαυρίστε, νικήστε». Θα μπορούσε να πει κανείς πολλά και να σχολιάσει πολλά. Επειδή δεν θέλω να κατηγορηθούμε για μεροληψία, κάποια πράγματα τα οποία είναι αντικειμενικές πραγματικότητες. Βλέπω ότι δεν συμφωνούν τα νούμερα. Σύμφωνα με την στατιστική υπηρεσία, ο πληθυσμός ο ελληνικός ήταν στην τελευταία απογραφή γύρω στα 10 εκατομμύρια. Αν βγάλει κανείς τους ανήλικους, δεν βγαίνει το νούμερο που δίνει η κυβέρνηση ότι ψηφίσανε, δηλαδή περισσεύει σχεδόν 1 εκατομμύριο κόσμος. 1 εκατομμύριο κόσμος. Πού βρεθήκαν αυτοί? Λοιπόν, ας μας πει κάποιος πού βρεθήκαν αυτοί. Επίσης διαβάζω ότι στους εκλογικούς καταλόγους είναι εγγεγραμμένοι γύρω σε 180.000 άνθρωποι άνω των 100 ετών. 180.000 άνθρωποι άνω των 100 ετών. Όταν πεθάνει κάποιος, το κράτος σε χρόνο 2 ημερών, 3 ημερών, μιας εβδομάδος το πολύ, σβήνει το αφημί τους, γιατί έφυγε από αυτή τη ζωή. Λοιπόν, δεν μπορεί να κάνει το ίδιο και με τους εκλογικούς καταλόγους. Και θα μου πείτε τι νόημα έχει αυτό? Έχει το νόημα διότι έτσι ανοίγει η πόρτα για να γίνονται νοθείες και να ψηφίζουν και οι πεθαμένοι. Και μάλιστα διάβαζα ότι ένας εγγεγραμμένος είναι 125 ετών. Λοιπόν, είμαστε για γέλια ή για κλάματα, δεν ξέρω. Λοιπόν, αναμφιβόλως είπαμε να μιλήσουμε με πραγματικά γεγονότα και όχι με ιδεολογήματα. Αναμφιβόλως το κεντρικό γεγονός των εκλογών είναι ότι ο κύριος Μητσοτάκης πήρε μία μεγάλη μερίδα των ψηφοφόρων, πράγμα που δεν αναμενόταν από τις δημοσκοπήσεις. Και το δεύτερο είναι ότι η μεγάλη έκπληξη των εκλογών ήταν αυτό το πρωτοεμφανιζόμενο κόμμα Νίκη με πρόεδρο τον κύριο Δημήτρη τον Νατσιό. Και βλέπω τώρα εδώ και μια εβδομάδα που γίνανε οι εκλογές, έχουν ρηχθεί όλοι να φάνε τη Νίκη. Είναι εντυπωσιακό αυτό που γίνεται. Μιλώ μόνο με πραγματικά γεγονότα, έτσι. Λοιπόν, διαπιστώσεις. Κράτος παρακράτος, κανάλια ή βοθροκάναλα όπως τα λένε μερικοί, εμένα δεν μου αρέσουν αυτοί οι χαρακτηρισμοί, όλοι να χτυπάνε αυτό το νέο κόμμα τη Νίκη. Ακόμη και ο Μητροπολίτης Αλεξανδρουπόλος,
κύριος Άνθιμος. Το λέω αυτό γιατί κάποιος έλεγε ότι εγώ δεν λέω ονόματα και αναφέρομαι γενικώς και οριστώς. Όχι, λοιπόν, λέμε ονόματα συγκεκριμένα. Τα γινόμενα δημοσίως μπορούν και να ελέγχονται δημοσίως επίσης. Βέβαια, το θέμα είναι πώς θα μιλήσουμε, έτσι. Εμείς δεν μπορούμε να μιλήσουμε με μια γλώσσα που δεν ταιριάζει στην πίστη μας, στο ήθος μας, στην ορθοδοξία, στην ρωμιοσύνη, στο ήθος των Αγίων και των Ιερών μας. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε εμείς με μια γλώσσα ύβρεων και λάσπης, σε καμία περίπτωση. Αλλά θα μιλήσουμε με ευπρέπεια, με επιχειρήματα, με βάση την απλή λογική. Σε μία ανακοίνωση και στεναχωρέθηκα πάρα πολύ που διάβασα αυτή την ανακοίνωση του Μητροπολίτου Αλεξανδροπόλεως κυρίου Ανθίμου, ο οποίος τσουβαλιάζει στο κείμενό του, στην ίδια παράγραφο, τσουβαλιάζει, φωτογραφίζει, δεν αναφέρει το όνομα Νίκη, φωτογραφίζει και λέει ότι άρρητα ρήματα, πράγματα ανυπόστατα, ότι παρεκκλησιαστικές οργανώσεις και αυτά στηρίζουν, κάνουν και λέει πράγματα τα οποία ένας άνθρωπος λογικός καταλαβαίνει ότι δεν στέκουν και τα βάζει αυτά, αυτό πιο πολύ είναι, τα βάζει μαζί στην ίδια παράγραφο, στην ίδια πρόταση, ξεκινάει με την Μωαμεθανική μειονότητα της Θράκης, στην οποία μέσα λέει γίνονται διεργασίες κλπ. Και τα αναφέρεται στα εκλογικά και αμέσως μετά φωτογραφίζει την Νίκη χωρίς να την αναφέρει. Λοιπόν, αυτό βέβαια δημιουργεί μια σύγχυση και δεν νομίζω ότι είναι χριστιανικό, ορθόδοξο, ανθρώπινο, έτσι, τίμιο να δημιουργούμε τέτοιες εντυπώσεις ψευδείς και πλασματικές. Έτσι το λέω με όλο το σεβασμό που οφείλει να έχει κανείς σε έναν ορθόδοξο ιεράρχη κλπ. Αλλά μου κάνει εντύπωση ακόμη και αρχιερείς να χτυπούνε αυτό τον εμφανιζόμενο κόμμα. Και κάθομαι και σκέφτομαι. Παλαιότερα κατέβαινε στην πολιτική, ήταν στην πολιτική ζωή και κατέβαινε και σε εκλογές στο κόμμα Χριστιανική Δημοκρατία του Μακαρίτη, του Νίκου του Ψαρουδάκη, όσοι τα θυμάστε. Μα δεν είδα τότε να γίνεται όλος αυτός ο πόλεμος λάσπης, τόνι λάσπης εκτοξεύονται εναντίον αυτού του νέου κόμματος. Και πράγματα αντιφατικά και αλληλοσυγκρόμενα. Λένε ότι χρηματοδοτείται από έναν εφοπλιστή και συγχρόνως το κανάλι του εφοπλιστή χτυπάει τη Νίκη. Δεν στέκουν αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, και λέω, για να χτυπάνε όλοι αυτό το νέο κόμμα, πάνε να πει ότι κάτι καλό έχει. Είπε αλήθειες, τους ενόχλησε, τους τρόμαξε, γι' αυτό και έχουν ευαλθεί όλοι και ρίχνονται και χτυπούν και χτυπούν και χτυπούν. Και χτυπούν, πώς το λένε στο box, κάτω από τη μέση. Δηλαδή με έναν τρόπο συκοφαντικό, ανέντιμο. Λοιπόν, και βέβαια λέει ο λαός μας ότι πετροβολούν τα δέντρα που έχουν καρπό. Γι' αυτό νομίζω το κόμμα αυτό, η Νίκη, να μην στενοχωρείτε. Αφού είναι δέντρο που έχει καρπό και εφόσον πηγαίνουν έτσι τίμια και καθαρά και δεν φοβούνται να πούν ότι πιστεύουν στον Χριστό, πιστεύουν στην Ελλάδα, στις αξίες μας και να μην κατεβούν στο επίπεδο των πολεμίων τους και των συκοφαντών τους. Εμείς έχουμε ένα άλλο ήθος. Λοιπόν, και θα φανεί αυτό στην πράξη. Κύριε, ο ελληνικός λαός, εφόσον μας ψηφίσει, θα δείτε αν αυτά που λέμε είναι αλήθεια και αν θα τα κάνουμε, γιατί τους κατηγορούν για μύρια όσα και μεταξύ των άλλων και ότι θα συνεργαστούν με το κόμμα του κ. Μητσοτάκη, τη Νέα Δημοκρατία κλπ. Ενώ είπαν οι άνθρωποι ότι εμείς δεν πρόκειται να συνεργαστούμε με κανένα από τα τρία αυτά κόμματα, τα γνωστά του, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ,
Λοιπόν, εφόσον ο ελληνικός λαός μας δώσει την ψήφο του και μπούμε στην Ελληνική Βουλή, θα δείτε εν της πράγμασι ότι λέμε αλήθεια και ότι αυτά που λέμε τα πιστεύουμε και τα κάνουμε. Και μου κάνει εντύπωση επίσης, δεν έχει ξαναγίνει αυτό, ένα κόμμα δημοσίως να αναφέρεται στις σκοτεινές οργανώσεις, σε στοές και τέτοια πράγματα δημοσίως. Λοιπόν, φαίνεται ότι ενόχλησαν όλα αυτά και γι' αυτό τους χτυπούν. Από άποψη χριστιανική, όταν κανείς συκοφαντείται και όταν τον χτυπούν έτσι ένεκεν δικαιοσύνης, όταν διώκεται κανείς για το καλό, για την αλήθεια, για τη δικαιοσύνη, λοιπόν πρέπει να χαίρεται. Να χαίρετε. Πώς το λέει και ο Χριστός στους μακαρισμούς, «Μακάρι εστέ όταν ο ονειδίος συνεμάς και διώξωση και είπωση παν πονηρό ρήμα καθημό ψευδόμην ένα και νεμού». Λοιπόν, να λυπούμε θα αν μας κατηγορούν και είμαστε ένοχοι για πράγματα ατιμωτικά, ή αν μας κατηγορούν επειδή τους πειράζει η χριστιανική μας πίστη ή ο πατριωτισμός μας ή το ότι λέμε αλήθειες, τότε να χαιρόμαστε. Και να κάνουμε ανθρωπίνως αυτό που πρέπει και τα υπόλοιπα τα αφήνουμε στον καλό Θεό και αν ο Θεός ευλογήσει θα πάει αυτή η προσπάθεια μπροστά. Και επαναλαμβάνω, πάντα με το χαμόγελο, πάντα από περιοπής ομιλούμε και με ήθος ορθόδοξο και τέτοιο που ταιριάζει στην παράδοσή μας των Αγίων και των Ιερών και δεν πέφτουμε στο επίπεδό τους, της λάσπης, της συκοφαντίας και καταλαβαίνετε, έχετε ακούσει τόσα πολλά πράγματα την τελευταία εβδομάδα, μέσα σε μία εβδομάδα και τι δεν ελέγχθη. Λοιπόν, ας είναι. Άρα λοιπόν, με βάση την κοινή λογική, γιατί έχουμε καιρό να πούμε και το γνωστό μας σύνθημα, βάζουμε τη λογική να δουλέψει. Λοιπόν, βάζοντας τη λογική να δουλέψει, λέει κανείς ότι για να χτυπάνε όλη τη νίκη, πάνε να πει ότι αυτή η νίκη έχει κάτι καλό. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Και βέβαια, ας πω ένα ακόμη. Θα μπορούσε κανείς να κάνει ολόκληρη εκπομπή, αλλά δεν είναι ο στόχος μου αυτός και λέμε μερικά έτσι, από αγάπη και πόνο, από πόνο και αγάπη, πώς έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, μακάρι να τον μοιάσουμε και εμείς έστω και λίγο. Λοιπόν, ό,τι λέμε και κάνουμε πρέπει να έχει ως κριτήριο την αγάπη μας για τον Χριστό, την αλήθεια, την πατρίδα, τις αξίες μας, με πόνο και αγάπη. Όχι για να προβάλλουμε τον εαυτό μας, ούτε για να μειώσουμε κανέναν. Βλέπω λοιπόν ότι η αιτία για την οποία, μία από τις αιτίες για τις οποίες τόσο πολλοί πολεμούν και χτυπούν αυτό το νεοεμφανιζόμενο κόμμα είναι ότι φαίνεται ότι χαλάει τη σούπα την οποία είχαν ετοιμάσει. Γιατί ο κ. Μητσοτάκης θέλει 180 βουλευτές και τουλάχιστον 180 για να αναθεωρήσει το Σύνταγμα. Θέλουν να αναθεωρήσουν το Σύνταγμα, αγαπητοί φίλοι, να απαλείψουν το προήμιο, την αναφορά στην Αγία Τριάδα, που όπως είχε πει και ο εισηγητής του ΣΥΡΙΖΑ, από ό,τι είχε γίνει πάλι η συζήτηση στη Βουλή, νομίζω ήταν ο κύριος Κατρούγκαλος, ο οποίος ως καθηγητής νομικός τα ξέρει τα πράγματα και είπε, κύριε συνάδελφοι, δεν μπορεί να αναθεωρηθεί το προήμιο του Συντάγματος. Αυτό λοιπόν το προήμιο θέλουν σόνι και καλά να το βγάλουν, να το αφαιρέσουν, να αλλάξουν το Σύνταγμα, να κάνουν ό,τι δεν κάνανε τόσα χρόνια, δεν μπορέσανε, λοιπόν να το κάνουν τώρα. Και εάν λοιπόν μπει αυτό το κόμμα το καινούριο, η νίκη στη Βουλή, φαίνεται ότι τους χαλάει τη σούπα, τους χαλάει τον προγραμματισμό τους. Λοιπόν, άλλο τελεία. Πολύ σημαντικό γεγονός που θα δείξει σε λίγες μέρες είναι αυτό που γράφουν τα διεθνή μέσα και διαβάζουμε ότι πιθανόν αρχές Ιουνίου να έχουμε στάση πληρωμών στη ΣΥΠΑ. Στάση πληρωμών σημαίνει οικονομικό κράχ, χρεοκοπία.
Πάρα πολύ σημαντικό αυτό το θέμα. Θα δείξει, γιατί να, 28 Μαΐου έχουμε, νάτος και ο Ιούνιος έφτασε. Αύριο 29 Μαΐου έχουμε και την αποφράδα ημέρα της αλώσεως της Βασιλίδος των Πόλων. Είπαμε, πέσανε πολλά αυτή την περίοδο, αυτή την εβδομάδα για να σχολιάσουμε. 29 Μαΐου λοιπόν το 1453 η άλωση της πόλης, και όπως έλεγε σε μία ομιλία του και ο μακαριστός αγωνιστής και σοφός και άγιος ιεράρχης ο μακαριστός Αυγουστίνος Καντιώτης, Φλωρίνης Καντιώτης, ο πατήρ Αυγουστίνος όπως τον λέγανε αυτοί που τον ξέρανε και που τον αγαπούσαν, ο πατήρ Αυγουστίνος, γιατί πάνω απ' όλα ο επίσκοπος και ο ιερέας είναι πατέρας. Λοιπόν, έλεγε ότι πριν από την άλωση εκείνη προηγήθηκε μια άλλη άλωση, η άλωση της πίστεως, διότι λίγους μήνες πριν από την άλωση, το Μάιο του 1453, είχαν κάνει οι τότε κυβερνώντες στην βασιλεύουσα, δυστυχώς, αλλά είναι ιστορικές αλήθειες αυτές, είχαν κάνει το μυαρό συλλήτουργο στην Αγία Σοφιά με τους παπικούς. Με τη σκέψη, προσέξτε, γιατί αυτά τα βλέπουμε και σήμερα, να βοηθήσουν την πατρίδα, να σώσουν την πατρίδα. Και ποιοι θα μας σώζανε? Θα μας σώζανε, λέει, ο Πάπας, αστεία πράγματα. Όποιος διαβάζει ιστορία ξέρει ότι διαχρονικά ο Πάπας, ο αιρετικός Πάπας, έτσι, γιατί μέχρι το 1054, μέχρι το Μεγάλο Σχίσμα, ήμασταν Ανατολή και Δύση ενωμένοι, μια εκκλησία ορθόδοξη. Σταδιακά βέβαια από τον 5ο αιώνα και μετά, με το που έπεφτε στα χέρια των Φράγκων η δυτική Ρωμιοσύνη, άρχισε αυτή η εχθρότητα προς την Ανατολή, προς το λεγόμενο Βυζάντιο, μέχρι που το 1054 έγινε το Μεγάλο Σχίσμα και η Δύση πλέον αποκόπηκε και έγιναν αιρετικοί. Μακάρι να τους φωτίσει ο Θεός να γυρίσουν και να πραγματοποιηθεί αυτό που εύχεται η Εκκλησία συνεχώς υπέρ της των πάντων ενώσεως. Αλλά πώς θα γίνει αυτή? Δεν θα γίνει η ένωση με ψεύτικα πράγματα και με διπλωματίες. Σου δίνω 5 και μου δίνεις 5 και κάπου τα βρίσκουμε, αλλά θα γίνει εναλυθεία, πρέπει να γίνει εναλυθεία. Κάνανε λοιπόν το μυαρό συλλήτουργο με τους παπικούς η δική μας η Ορθόδοξη στην Αγία Σοφιά, και μετά από μερικούς μήνες, μετά από ένα εξάμηνο, η πόλη έπεσε. Αυτά είναι διδάγματα για μας, αγαπητοί φίλοι, γιατί όπως έγραφε και ο πατήρ Λάμπρος Φωτόπουλος, κληρικός και πρώην νομικός πριν γίνει κληρικός στην Αθήνα, 100 χρόνια οικουμενισμού, ελεγείο στον σύγχρονο Ισραήλ, και έλεγε με λίγα λόγια τι, ότι πριν από κάθε εθνική ήττα και συμφορά και καταστροφή προηγήθηκαν πνευματικές ήττες και παραχωρήσεις, πράγματα απαράδεκτα. Λοιπόν, και αυτό αποδεικνύεται, να, η άλωση της πόλης. Να πω άλλο παράδειγμα. Πριν από τη Μικρασιατική καταστροφή του 22, τι είχε γίνει το 20, είχαν εξαπολυθεί οι οικουμενιστικές συγκριτιστικές εγκύκλοι του τότε Πατριάρχου Κωνσταντινούπολος, ότι και οι παπικοί και οι προτεστάντες και εμείς οι Ορθόδοξοι είμαστε αναδενδράδες, είμαστε κλαδιά δηλαδή του ίδιου δέντρου, του χριστιανισμού, είμαστε το ίδιο δηλαδή. Αυτά το 20 και το 22 έρχεται η καταστροφή. Ήταν τότε ο γνωστός μασόνος, κατά ιστορική έτσι τεκμηρίωση, πατριάρχης, ο Μελέτιος Μεταξάκης. Λοιπόν, να τα αυτά. Και όταν φαγωνόμαστε, πάρτε και την περίπτωση της Κύπρου το 1974, της νεότερης καταστροφής, λοιπόν, είχαμε φαγωμάρα, είχαμε διχασμό, είχαμε την δίωξη των
πόσων Μητροπολιτών εκεί πέρα στην Κύπρο που τους είχε, σε δύο και ο τότε Αρχιεπίσκοπος Μακάριος. Να πούμε για τα Σεπτεμβριανά του 55 στην Κωνσταντινούπολη. Είχαμε τις αγκαλιές και τα φιλιά με τον... Προχωρούσε ο οικουμπενισμός, είπαμε, ξεκίνησε το 20, το 1920 με τον Μασόνο Μελέτη ο Μεταξά και συνεχίστηκε με γοργά βήματα από τον Αθηναγόρα, τον Πατριάρχη. Λοιπόν, αγκαλιές, φιλιά με τον Πάπα, είμαστε το ίδιο, είμαστε αδέλφια. Λοιπόν, μακάρι να μετανοήσουν, θα γίνει μεγαλύτερη χαρά και εν τω ουρανό και εν τη γη να μετανοήσουν οι παπικοί, να βγάλουν αυτά που προσθέσανε στην πίστη και να αφαιρέσουν και να προσθέσουν αυτά που αφαίρεσαν, έτσι, και να ενωθούμε. Να, τόσο πιο απλό πράγμα αλλά και τόσο δύσκολο, γιατί δεν αφήνει ο εγωισμός, το πρωτείο, το αλάθητο, όλα αυτά τα δαιμονικά καινοφανή δόγματα που εισήγαγε ο παπισμός. Λοιπόν, και έρχεται το 55 το Σεπτέμβριο η καταστροφή της πόλης, γιατί η πόλη ζούσε και ήκμαζε ο ελληνισμός εκεί και μετά την άλωση και σε όλη την τουρκοκρατία, και ουσιαστικά η πόλη καταστράφηκε, η Κωνσταντινούπολη, το 55 μετά Σεπτεμβριανά. Τότε φύγανε οι περισσότεροι Έλληνες. Λοιπόν, και ερήμωσε η πόλη και σήμερα είναι η κατάσταση αυτή που ξέρετε. Λοιπόν, αυτά τα λέω για να διδασκόμαστε. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να διδασκόμαστε ένα απεσιόδοξο ρητό λέει ότι το μόνο δίδαγμα ιστορικό είναι ότι δεν διδασκόμαστε από την ιστορία. Αυτό είναι, νομίζω, δεν είναι αλήθεια, είναι μάλλον μια εξυπνάδα. Όχι, πρέπει να διδασκόμαστε από την ιστορία. Λοιπόν, ο Θεός μας έδωσε μυαλό, μας έδωσε νου, κρίση. Λοιπόν, να διδασκόμαστε και να βλέπουμε και να διορθώνουμε τα λάθη μας για να μην τα επαναλάβουμε. Ας προχωρήσουμε λίγο γιατί ο χρόνος περνά. Ένα θέμα από την επικαιρότητα. Το πιο σημαντικό νομίζω είναι αυτό που έγινε με την προβολή αυτής της ταινίας που προβάλλει την ομοφιλοφιλία μεταξύ μικρών παιδιών και προβλήθηκε σε παιδάκια 10 ετών του δημοτικού σχολείου από μία δασκάλα. Το σοκ όμως είναι, αγαπητοί φίλοι, και πιστεύω τα ξέρετε, εγώ απλώς τα θυμίζω, το σοκ είναι ότι αυτή η ταινία που διαφημίζει την ομοφιλοφιλία και λέγεται «Αγόρια στο ντουζ», είναι εγκεκριμένη, παρακαλώ, από το Υπουργείο Παιδείας του κυρίου Μητσοτάκη και της κυρίας Κεραμέως. Εγκεκριμένη, αλλά προσέξτε τώρα την υποκρισία και την παράνοια. Είναι εγκεκριμένη, λέει, για παιδιά άνω των 12 ετών. Δηλαδή, το πρόβλημα ήταν ότι προβλήθηκε σε παιδιά των 10 και όχι των 12 και άνω. Καταλάβατε, είμαστε στα καλά μας. Διαβάζω, έχω μπροστά μου ένα σχόλιο, ένα δελτίο τύπου της αξιόλογης προσπάθειας «Μαμά, μπαμπάς και παιδιά». Έχουμε αναφερθεί και άλλη φορά σε αυτήν την προσπάθεια. Μπορείτε να βρείτε, να τη βρείτε στο διαδίκτυο πληκτρολογώντας «Mom, Dad and Kids», μία λέξη. Δηλαδή «Μαμά, μπαμπάς και παιδιά» στα αγγλικά, «Mom, Dad and Kids» .gr. Λοιπόν, και από εκεί σας διαβάζω την ανακοίνωσή τους με αφορμή αυτό το σκάνδαλο, διότι πραγματικά περί σκανδάλου πρόκειται. Αλλά ο σκοπός είναι να ξυπνάμε με αυτά τα ταρακουνήματα. Λένε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι τα εξής: «Με θλίψη πληροφορηθήκαμε το περιστατικό ψυχολογικού βιασμού ολόκληρης τάξης δημοτικού σχολείου και ιδιαίτερως ενός εκ των μαθητών
από το περιεχόμενο ταινίας σεξουαλικού παύλα ομοφιλοφιλικού περιεχομένου που προβλήθηκε στα πλαίσια εφαρμογής του σχολικού προγράμματος σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Άρα λοιπόν δεν ήταν μια πρωτοβουλία που πήρε αυτή η δασκάλα, αλλά είναι στο πλαίσιο του προγράμματος. Χρόνια τώρα το «Μαμά, μπαμπάς και παιδιά» προειδοποιεί για τις καταστροφικές συνέπειες των προγραμμάτων συμπεριληπτικής σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, έτσι το έχουν ονομάσει, στις ψυχές και στα σώματα των παιδιών. Η υπόσχεση πως η δεξιότητα αυτή θα βοηθήσει τα παιδιά να καλλιεργήσουν υγιείς διαπροσωπικές σχέσεις και να προλάβουν σχετικές δυσάρεστες καταστάσεις αποτελεί συνειδητή παραπλάνηση των γονέων και των παιδιών εκ μέρους της πολιτείας. Αυτό είναι πολύ βαριά κατηγορία και θα έπρεπε κανονικά να επέμβει ο εισαγγελέας. Συνειδητή παραπλάνηση εκ μέρους της πολιτείας. Ναι. Στην πράξη, μέσω της εντός εισαγωγικών δεξιότητας προωθείται συστηματικά η σύγχρονη ιδεολογία του φύλου. Ποια είναι η σύγχρονη ιδεολογία του φύλου? Οι νέες αντιλήψεις για τα φύλα. Αποδομείται η παραδοσιακή οικογένεια και αλλοιώνεται κάθε έννοια σεξουαλικής κανονικότητας. Οι μαθητές μας διδάσκονται πως το φύλο είναι κοινωνικό κατασκεύασμα και μπορεί να επιλεγεί και να αλλάξει. Καθώς τα παιδιά είναι, όπως λένε αυτοί που προωθούν αυτά, σεξουαλικά από τη γέννησή τους, τα παιδιά έχουν δικαίωμα στον σεξουαλικό πειραματισμό και στις ιδιαίτερες σχέσεις με μόνη προϋπόθεση την μεταξύ τους συνένεση. Δηλαδή αυτά λένε και για να προωθήσουν και την παιδεραστία, ότι δηλαδή αν τα δύο μέρη συμφωνούν δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Με την εφαρμογή της εν λόγω εντός εισαγωγικών ενημέρωσης, τα παιδιά καταλήγουν σε σύγχυση φύλου, επιδίδονται πρώιμα και αιμονικά σε πολυπίκυλες σεξουαλικές δραστηριότητες, στην αυτοικανοποίηση, παρενοχλούν τα άλλα παιδιά, εξοικειώνονται με συμπεριφορές και λεξιλόγιο ανάρμοστο για την ηλικία τους, παγιδεύονται στην πορνογραφία και σε κυκλώματα παιδεραστίας πριν καν φτάσουν σε αναπαραγωγική ηλικία. Ακολουθούν οι εφηβικές εγκυμοσύνες και οι εκτρώσεις, η εμπλοκή στις επιχειρήσεις αλλαγής φύλου και υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, καθώς και η ταλαιπωρία με τα χρόνια σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Αυτή είναι κάποιοι μόνο από τους τρόπους που οι επιτίδιοι χρησιμοποιούν για να απομυζήσουν τα ανύποπτα παιδιά, αφού πρώτα τα έχουν απομακρύνει έντεχνα από τους, όπως τους λένε, αναχρονιστικούς γονείς τους και τα έχουν καταστρέψει. Και τελειώνει, η κατάσταση δεν πάει άλλο, η καταστροφή έχει ήδη αρχίσει και σειρά έχουν τώρα και τα υπόλοιπα παιδιά. Δεν δεχόμαστε για κανένα παιδί να καταντήσει θύμα της δόλιας προπαγάνδας, δεν συμφωνούμε στην εκπαίδευση των παιδιών μας στην συμπεριληπτική σεξουαλική διαπαιδαγώγηση και υπάρχουν και όρια έτσι βαρύγδουπη συμπεριληπτική. Τι θα πει συμπεριληπτική? Ουσιαστικά είναι η προώθηση αυτής της ατζέντας, ότι το φύλο είναι ρευστό και μπορείς να αλλάξεις ό,τι θέλεις, λοιπόν, και είναι μια απίστευτη σύγχυση. Δημιουργείται στο μυαλό και στην καρδιά των παιδιών με ευθύνη των μεγάλων και όχι των μεγάλων των οποιονδήποτε, αλλά της ίδιας της πολιτείας. Ζητούμε, τελειώνει, να καταργηθεί άμεσα η καταστροφική αυτή εντός εισαγωγικών δεξιότητα. Έτσι την έχουν ονοματίσει, δεξιότητα. Αυτά λοιπόν λέει η ιστοσελίδα «Μαμά, μπαμπάς και παιδιά», ένα δελτίο τύπου με ημερομηνία 26 Μαΐου, προχθές. Μέσα σε αυτή την
την παράνοια, μια φωνή λογικής, και χάρηκα που το διάβασα από την Εκκλησία της Κύπρου. Το φύλλο δεν αποτελεί στοιχείο αυτοπροσδιορισμού ή μεταβολής κατά βούληση, λέει η Εκκλησία της Κύπρου. Δηλαδή λέει αυτά που λέει η κοινή λογική και ο μέσος άνθρωπος άμα βγει κανείς έξω και ρωτήσει. Και λέει τεκμηριωμένα 1, 2, 3 ότι παραβιάζει αυτά γιατί, αν σας διαβάσω λίγο, αξίζει τον κόπο. Η Ιερά Σύνοδος της Εκκλησίας της Κύπρου συνήλθε τη Δευτέρα που μας πέρασε σε έκτακτη συνεδρία υπό την Προεδρία του Αρχιεπισκόπου Κύπρου κ. Γεωργίου και ασχολήθηκε με την πρόταση νόμου που τροποποιεί τον περί ποινικού κώδικα νόμου με την προσθήκη νέου άρθρου του 2338 με τίτλο «Ψευδοθεραπείες μεταστροφής». Ο ποινικός κώδικας έχει αλλάξει ήδη στην Ελλάδα σε αυτό το θέμα για να ευθυγραμμιστεί με την ατζέντα των ΛΟΑΤΚΙ που προβάλλεται διεθνώς και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και ήδη πότε ήταν όχι ο Τραμπ, ο προηγούμενος Αμερικανός πρόεδρος και ο τωρινός βέβαια, ο Μπάιντεν και ο άλλος ο πριν από τον Τραμπ επίεζε χώρες κυρίως του τρίτου κόσμου προκειμένου να πάρουν χρήματα να υιοθετήσουν αυτή την ατζέντα, δηλαδή να κάνουν παρελάσεις, υπερηφάνειες που τις λένε οι ΛΟΑΤΚΙ κλπ. Αν θέλετε να πάρετε χρήματα. Γιατί, ρωτάει κανείς με την απλή λογική πάλι, γιατί αυτή η αιμονή σε επίπεδο κυβερνήσεων, σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης να προωθηθεί αυτή η ατζέντα, για ποιο λόγο? Λοιπόν, και λέει τα εξής η Ιερά Σύνοδος της Κύπρου. Η Ιερά Σύνοδος παραμένει πιστή στη διδασκαλία της Αγίας Γραφής ότι δύο φύλλα, άρσεν και θήλη, επίησαν ο Θεός. Δεν υπάρχουν δηλαδή πέρα από τα δύο αυτά φύλλα άλλα. Θεωρεί επίσης ότι το φύλλο σε κάθε άνθρωπο είναι δώρο δοσμένο από το Θεό, το οποίο υπηρετεί το μυστήριο της ζωής. Το φύλλο προσδιορίζεται από τη φυσιολογία του ανθρωπίνου σώματος και δεν αποτελεί στοιχείο επιλογής, αυτοπροσδιορισμού ή μεταβολής κατά βούληση. Η Εκκλησία δεν έχει και ούτε επιθυμεί να έχει τη δυνατότητα επιβολής της θέσης της στους ανθρώπους. Ο Ευαγγελικός λόγος είναι σαφής. «Όστις θέλει ο πίσω μου ελθύν» κλπ. Διατηρεί ωστόσο το δικαίωμά της να εκφέρει άποψη και να συμβουλεύει τους πιστούς. Η τροποποίηση του νόμου και η εισαγωγή του πιο πάνω άρθρου στον ποινικό κώδικα ισοδυναμεί με ισοπαίδωση του δικαιώματος της ελεύθερης θρησκευτικής έκφρασης και των πεπιθήσεων του κυπριακού λαού που προστατεύονται από τα άρθρα 18 και 19 του Συντάγματος της Κυπριακής Δημοκρατίας και την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, και με βάση αυτά θεωρούμε ότι πρώτον, παραβιάζεται και ποινικοποιείται η θρησκευτική ελευθερία του ανθρώπου, η οποία κατοχυρώνεται από το άρθρο 9 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, το οποίο σαφώς προβλέπει την ελεύθερη και απρόσκοπτη έκφραση των θρησκευτικών πεποιθήσεών του, δημοσία ή κατηδίαν, μέσω της λατρείας, της διδασκαλίας και της άσκησης των θρησκευτικών καθηκόντων και τελετουργιών. Δεύτερον, ποινικοποιείται η μακραίωνη παράδοση της πατρίδας μας, η οποία θέλει τους πιστούς, οι οποίοι εμπιστεύονται ελεύθερα την ποιμαντική φροντίδα της Εκκλησίας, να καταφεύγουν σε αυτήν συμβουλευτικά. Τρίτον, ποινικοποιείται το αναφέρετο δικαίωμα του ανθρώπου να αποφασίζει ελεύθερα να επιλέγει και να αναζητεί στο πλαίσιο της νομιμότητας και της θρησκευτικής ελευθερίας στήριξη και πνευματική καθοδήγηση σε ζητήματα τα οποία είναι άκρως προσωπικά και ευαίσθητα, για τα οποία μπορεί στο τέλος να αποφασίζει ο ίδιος για την αποδοχή του ή μη. Λοιπόν, λέει και άλλα η Ιερά Σύνοδος Εκκλησίας της Κύπρου και είναι παρήγορο να ακούγονται φωνές τέτοιες, δεν θα το πω θαραλέες, θα το λέγαμε θαραλέες έτσι όπως καταντήσαμε σήμερα, να φοβάται κανείς. Θα έλεγα φωνές που εκφράζουν την κοινή λογική, τον κοινό νου.
Σε αυτά που ήδη έχουν νομοθετηθεί στην Ελλάδα ποινικοποιείται και το εξής, δηλαδή αν οι γονείς, λέει ένα παιδί 15 χρονών ότι εγώ δεν είμαι αγόρι, είμαι κορίτσι και θέλω να αλλάξω φύλο, και προσπαθούν οι γονείς αυτό το ταλέπορο το παιδί τους των 15 χρονών που έχει καταλήξει σε αυτές τις τοποθετήσεις με αυτά που βλέπει και ακούει κυρίως στο σχολείο, προσπαθούν οι γονείς να το συμβουλέψουν και να του πούν αυτό που θεωρούν οι ίδιοι ότι είναι σωστό. Και αυτό ποινικοποιείται. Λοιπόν, πού είναι η δημοκρατία, πού είναι η ελευθερία, πού είναι ο νόμος? Λοιπόν, για αυτά τα αυτονόητα μιλάει η Εκκλησία της Κύπρου. Και πάνε αυτά τώρα να τα κάνουν και στην Κύπρο. Και πάνε να τα κάνουν και παντού. Και βλέπω και στη Ρουμανία. Δεν θα σας διαβάσω. Ανακοίνωση του Πατριαρχείου Ρουμανίας. Εκεί το πράγμα είναι λίγο πιο πίσω ακόμη, διότι προσπαθούν, λέει, να κάνουν τώρα την ελεύθερη συμβίωση, την οποία τη βλέπει το Πατριαρχείο Ρουμανίας ως ένα βήμα για την ομιμοποίηση του ομοφιλοφιλικού γάμου. Βλέπουμε δηλαδή αυτή η ατζέντα να είναι παγκόσμια. Για ποιο λόγο? Θυμάμαι έναν καθηγητή του Πολυτεχνείου Κρήτης, Δημήτριος Πατέλης το όνομά του, που έλεγε, αυτός ο άνθρωπος το προσήγγιζε το θέμα από μια σκοπιά νομίζω πιο πολύ μαρξιστική, και λέει, ας τα πάρουμε τα πράγματα απλά, για ποιο λόγο μεγάλες πολυεθνικές εταιρείες όπως η Microsoft, όπως πολύ γνωστές και μεγάλες εταιρείες και αυτοκινητοβιομηχανίες και λοιπά και αλυσίδες ξενοδοχείων, για ποιο λόγο να είναι χορηγοί στις παρελάσεις που τις λένε υπερηφάνειες των ομοφιλοφίλων? Για ποιο λόγο, έλεγε ο καθηγητής και διαρωτά το. Βάλτε το μυαλό λίγο να δουλέψει. Έλεγε ο Τσόρτσιλ, αν θυμάμαι καλά, ότι όταν κάποιος μου λέει κάτι προσπαθώ να δω τι επιδιώκει. Αυτό λοιπόν, προσπαθούμε να δούμε τι επιδιώκει, για ποιο λόγο γίνεται αυτό το πράγμα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο να διαβάσω μια θαραλέα επιστολή, στο διαδίκτυο τη βρήκα, με ημερομηνία 17 Μαΐου του 23, του κυρίου Κώστα Καραΐσκου, εκπαιδευτικού από την Κομωτινή. Προηγουμένως όμως, και για να μην σας αφήσω με την απορία, γιατί λέμε βάλει το μυαλό να δουλέψει, αλλά λίγο να το βοηθήσουμε. Λέει λοιπόν αυτός ο καθηγητής φιλοσοφίας από την Κρήτη ότι ο λόγος είναι ο εξής. Ότι ένας άνθρωπος που έχει αποδεχθεί αυτά τα πράγματα, αυτή την ατζέντα, ουσιαστικά δεν είναι ικανός, έστω και αν το θέλει, ας υποθέσουμε, να αγωνιστεί για πράγματα, για κοινωνικά δικαιώματα, για εργασιακά δικαιώματα. Το βλέπει κυρίως από αυτή τη σκοπιά. Και από αυτή τη σκοπιά πρέπει να το δούμε βεβαίως. Όχι μόνο ως θέμα, έτσι, ανατροπής του Ευαγγελίου, να το δούμε προσπάθειας ανατροπής, γιατί το Ευαγγέλιο δεν ανατρέπεται, προσπάθεια ανατροπής ανθρώπινης βιολογίας και φυσιολογίας, αλλά και προσπάθειας υπονόμευσης κοινωνικών αγώνων, δικαιωμάτων, κατακτήσεων για τις οποίες χύθηκαν υδρότες και αίματα. Ένας άνθρωπος λοιπόν, παραδείγματος χάρη το Παγιάμα Μπόι, που είναι ένα στερεότυπο της διαφήμισης, κατά τα άλλα λένε γκρεμίστε τα στερεότυπα και που τους συμφέρει. Λοιπόν, βλέπει κανείς τη διαφήμιση ένα ταλέπορο παιδί, έναν έφηβο, αγοροξυπνημένο με τις μπιτζάμες, στον καναπέ με μια κούπα καφέ να βλέπει τηλεόραση. Λοιπόν, απροσδιορίς του φίλου, αυτό είναι σημαντικό. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το παιδί, και αυτή είναι η επιχειρηματολογία του καθηγητή από την Κρήτη, και να το θέλει ακόμη το καημένο, δεν είναι ικανό να αγωνιστεί για τίποτε. Για τίποτε. Θα πολεμήσει αυτό
έναν εχθρό που έρχεται να σου πάρει την πατρίδα, να σου πάρει το, να σε διαλύσει, θα αντιταχθεί στον εργοδότη που θέλει να του, λοιπόν, να καταπατήσει δικαιώματα, συλλογικές συμβάσεις και λοιπά και λοιπά. Λοιπόν, να τα δούμε και έτσι τα πράγματα, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, ας βάλουμε το μυαλό να δουλέψει. Λοιπόν, λέει ο κύριος Κώστας Καραΐσκος, προχθές Δευτέρα παρέλαβα από το σχολείο μου ένα ηλεκτρονικό μήνυμα για τα επιμορφωτικά σεμινάρια του ΕΚΔΑ, ΕΚΔΑ. Αυτό τι σημαίνει? Εθνικό Κέντρο Δευτεροβάθμιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης. Δεν είναι καθαρά εδώ, όχι δευτεροβάθμιας, δημόσιας. Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, είναι το ΕΚΔΑ. Πήρα λοιπόν ένα ηλεκτρονικό μήνυμα για τα επιμορφωτικά σεμινάρια αυτού του Εθνικού Κέντρου, δεν είναι ιδιωτικές πρωτοβουλίες, σε δημόσιους υπαλλήλους και εκπαιδευτικούς σε σχέση με τα δικαιώματα των ατόμων ΛΟΑΤΚΙ συν, για να δείξουν ότι δεν είναι μόνο λεσβίες, ομοφιλόφιλοι, αμφιφιλόφιλοι, τρανς, κουάιρς και το άι τι σημαίνει, αλλά είναι συν, γιατί έλεγα και άλλη φορά που μιλούσε στη Γερμανική Βουλή ένας βουλευτής και πήγε να προσφωνήσει τα 70 τόσα, τις 70 τόσες παραλλαγές και του λέει ο πρόεδρος, κύριε συνάδελφε, λέει, συντομπεύεται, όχι, λέει, κύριε πρόεδρε, θα παρεξηγηθούν οι άλλοι αν δεν τους προσφωνήσω. Αν προσφωνήσω μόνο, ξέρω εγώ, τους ομοφιλόφιλους και δεν προσφωνήσω τις λεσβίες, θα παρεξηγηθούν. Πρέπει όλους, λέει, τους 70. Καθίστε και ακούστε, κάντε λίγη υπομονή. Λοιπόν, και βάζω το συν λοιπόν για αυτό το λόγο, να δείξω ότι υπάρχουν και άλλα, δεν είναι μόνο αυτά τα έξι. Και χθες απάντησα τόσο στο ΕΚΔΑ όσο και στη Διεύθυνση Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης με το κάτω θεμήνυμα. Κυρίες και κύριοι, παρέλαβα από τη Διεύθυνση του σχολείου μου εχθές, 15 Πέμπτου, το ηλεκτρονικό μήνυμα που αφορούσε το επιμορφωτικό σεμινάριο, το εισαγωγικό έτσι το ονομάζουν, του ΕΚΔΑ, σχετικά με την προστασία των ΛΟΑΤΚΙ συν ατόμων. Δεν μπορώ να πω ότι επρόκειτο για έκπληξη, αφού αυτή είναι η κυρίαρχη άνωθεν κατασκευασμένη κουλτούρα της δυτικής κοινωνίας, όμως θεώρησα χρέος μου να σας επισημάνω κάποια πράγματα. Χρειάζεται κυριολεκτικά μηδενική επαφή με την ελληνική πραγματικότητα ώστε να γράψει κανείς τα σοβαρά για πρόγραμμα που επιχειρεί να καλύψει θεμελιώδεις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας. Έτσι λένε, θεμελιώδεις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας. Βρε, για λογική ευθύτε. Θεμελιώδεις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας ποιες είναι? 700.000 σπίτια είναι στην αναμονή για πληστηριασμό, να τα χάσουν οι νοικοκυρέοι τους και να πάνε στα φαντς και στις τράπεζες και στους άλλους. Λοιπόν, θεμελιώδεις ανάγκες είναι το ότι ο κόσμος έχει οδηγηθεί στη φτώχεια και στην εξαθλίωση. Θεμελιώδεις ανάγκες είναι ότι βλέπουμε τις προδοσίες τύπου Πρεσπών, τύπου Αιγαίου που ετοιμάζεται. Λοιπόν, αυτά είναι οι θεμελιώδεις ανάγκες. Βλέπουμε το Σύνταγμα που έχει κουρελιαστεί και είναι θεμελιώδεις ανάγκες τώρα αυτό που λέει εδώ πέρα. Σας κάνουμε σεμινάριο για τα δικαιώματα των ατόμων ΛΟΑΤΚΙ. Θεμελιώδης ανάγκη της σύγχρονης κοινωνίας αυτό. Θυμίζω, λέει ο Καραΐσκος, ότι μιλάμε για μια κοινωνία που πένεται στο όριο της φτώχειας ένας στους τρεις Έλληνες, που κινδυνεύει να μείνει άστεγη. Εκατοντάδες χιλιάδες πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας αναμένονται εντός του 2023 και που παίζει τη ζωή της ακόμη και σε ένα σιδηροδρομικό δρομολόγιο Αθήνας Θεσσαλονίκης. Και επειδή λέτε για αναγνωρισμένες ανάγκες της δημόσιας εκπαίδευσης που διαπιστώθηκαν κατά τη διαμόρφωση του κειμένου της Εθνικής Στρατηγικής για την Ισότητα των ΛΟΑΤΚΙ συν το 2021. Διαβάζοντας το συγκεκριμένο κείμενο, διαπίστωσα πως δύο ήταν οι ανάγκες. Μία των εκπροσώπων του χώρου, των εισαγωγικών, να περάσουν τις απόψεις τους και μία της πολιτείας να ευθυγραμμιστεί με την τάση αυτή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Επί της ουσίας μιλώντας, πριν μιμηθούμε την παρικμασμένη Δύση, σε αυτό ήταν το θέμα της προηγούμενης εκπομπής μας, παρικμασμένη Δύση, θα έπρεπε να δούμε πού την οδήγησε αυτή η τακτική να ξεχωρίζει συγκεκριμένες ομάδες πληθυσμού βάσει κάποιου χαρακτηριστικού τους,
χαρακτηριστικού τους και να τις θέτει ουσιαστικά απέναντι στην υπόλοιπη κοινωνία. Από τη μία προσπαθεί να δημιουργήσει ενοχές στην πλειοψηφία επειδή ακολουθεί απλώς την νόρμα, την κανονικότητα δηλαδή, και από την άλλη επικεντρώνει σε μια αναπόκληση δίνοντάς της εξωπραγματικά χαρακτηριστικά. Γεννά συγκρούσεις εκεί που θα μπορούσε να μην υπάρξει καν πρόβλημα και τελικά στοχοποιεί ένα κοινωνικό υποσύνολο, στην προκειμένη περίπτωση τα άτομα ΛΟΑΤΚΙ ΣΥΝ, οξύνοντας τα πράγματα και διαλύοντας κάθε δημοκρατικό ιδεώδες στο όνομα μιας εντός εισαγωγικών προοδευτικής εξαιρεσιμότητας, εξαιρώ. Στις τρεις δεκαετίες της εκπαιδευτικής μου υπηρεσίας δεν συνάντησα ποτέ ούτε ένα περιστατικό σε βάρος ατόμου ΛΟΑΤΚΙ, είπαμε λεσβίες, ομοφιλόφιλοι, αμφιφιλόφιλοι κλπ, αυτός είμαι ΛΟΑΤΚΙ, όπου θα χρειαζόταν ειδικός χειρισμός. Αντιθέτως, στις ελάχιστες ορατές περιπτώσεις τέτοιων μαθητών η τάξη έδειχνε πάντα μία αξιοθαύμαστη ωριμότητα. Κυρίες, κύριοι, αντιλαμβάνομαι την ανάγκη ανάλωσης των κονδυλίων του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου. Τώρα, άμα δεν πεις κυρίες κάθετος κύριοι, θα πρέπει να απολογηθείς ότι είσαι σεξιστής. Αν πεις μόνο κύριοι και δεν πεις και κυρίες, και μάλιστα να βάζεις πρώτα τις κυρίες, ότι θα πρέπει να απολογηθείς ότι είσαι σεξιστής. Αυτή είναι ο σύγχρονος φατισισμός της λεγόμενης πολιτικής ορθότητας. Λοιπόν, το αρσενικό γένος είναι συμπεριληπτικό, λένε οι φιλόλογοι. Δηλαδή, στα κείμενα τα εκκλησιαστικά, αναφέροντας το αρσενικό, εννοείται και το θηλυκό. Είναι το ανθρώπινο γένος, άρσεν και θήλη, αλλά αυτά τα αρνούνται αυτοί. Μας λένε ότι υπάρχουν 70 τόσα και βάλε, μπορούν να εμφανιστούν και άλλα στο μέλλον φύλλα. Λοιπόν, κυρίες, κάθετος κύριοι, αντιλαμβάνουμε την ανάγκη ανάλυση των κονδυλίων του Ευρωπαϊκού Κοινωνικού Ταμείου. Αυτό είναι που μετράει. Ανάλογα, μην πάνε χαμένα τα κονδύλια, αφού μας δίνει η Ευρώπη, πρέπει και εμείς να κάνουμε σεμινάρια για να πάρουμε τα κονδύλια. Και είναι επίσης ευνόητο το ενδιαφέρον των συναδέλφων για σεμινάρια με μοριοδότηση. Όμως θεωρώ πως όταν στο Γενικό Λύκειο έχει καταργηθεί το μάθημα του επαγγελματικού προσανατολισμού, όταν έχει υποβιβαστεί τόσο τραγικά η αξιολόγηση του μαθητή στα βασικά μαθήματα, όταν δεν προχώρησε βήμα η σύνδεση του σχολείου με την κοινωνία και την παραγωγή, σεμινάρια τύπου ισότητα για τους ΛΟΑΤΚΙ και σχεδιασμοί για διαμόρφωση εξειδικευμένου αναλυτικού προγράμματος ανατάξη για τη σεξουαλική εκπαίδευση με μορφή συμπεριληπτική και ολιστική, τα είδαμε στην ταινία που πρόβαλε η δασκάλα στα δεκάχρονα παιδιά, και ένα από αυτά γύρισε στο σπίτι και έκανε μετό και το ρώτησαν οι γονείς τι έπαθες ρε παιδάκι μου, και έτσι έγινε γνωστό το γεγονός. Λοιπόν, μέσα σε παρένθεση, όπως γράφει το κείμενο εθνικής τρομάρα τους, λέει ο Καραΐσκος, εθνικής στρατηγικής τρομάρα τους, μόνο προκαλούν και δεν βοηθούν τελικά κανέναν απολύτως. Μπράβο στον κύριο Καραΐσκο που έχει το θάρρος και μιλάει σε μια κοινωνία φοβισμένη, όπου όπου συμβαίνουν αυτά που συμβαίνουν. Λοιπόν, η ώρα προχωρά, αν μπορούσε να σταματήσει η ώρα αυτή να μην προχωρά. Καλά, εδώ από την επικαιρότητα, αυτό τώρα τι να πούμε, για να μην μας πούν κάποιοι ότι ξεχάσαμε και την πανδημία και τον COVID κλπ. Διαβάζω, καμπανάκι, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας απειλεί την ανθρωπότητα με νέα πανδημία, εντός εισαγωγικών πανδημία, για την αφέμαξη των ελευθεριών. Για να μας πάρει ό,τι ελευθερίες μας μείνανε,
επισή τον παππούλα μιας νέας πανδημίας. Βλέπω και δική μας από την Επιτροπή εκεί των ηθικών. Λέει έρχεται νέα πανδημία, πιο δύσκολη από το... Και πού το ξέρεις εσύ, είσαι προφήτης, πού το ξέρεις, μήπως το μαγειρεύετε για να μας το φέρετε. Στην παγκόσμια λοιπόν, στην ετήσια Γενική Συνέλευση του ΠΟΗ, Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, που γίνεται στη Γενέβη τώρα αυτές τις μέρες, 21 με 30 Μαΐου, τώρα τελειώνει. Λοιπόν, θα συζητηθεί πάλι οι εξουσίες που ζητεί ο ΠΟΗ να του δώσουν προκειμένου να αντιμετωπίζει μια νέα πανδημία. Αν δεν κάνουμε εμείς τις αλλαγές που πρέπει να γίνουν, λέει ο ΠΟΗ, τότε ποιος θα τις κάνει? Και αν δεν τις κάνουμε τώρα, τότε πότε θα τις κάνουμε? Ναι, αντέγραψε και το γνωστό πολιτικό σύνθημα, αν όχι εμείς ποιοι, αν όχι τώρα πότε. Λοιπόν, τι θέλετε ρε κύριοι, να γίνεται μια παγκόσμια υπερεξουσία? Αυτό θέλουν, να γίνουν μια παγκόσμια υπερεξουσία ο ΠΟΗ και να επιβάλλει στις επιμέρους κυβερνήσεις να πάρουν μέτρα τέτοια που θέλει ο ΠΟΗ για την αντιμετώπιση πανδημιών τις οποίες μας προαναγγέλουν. Λοιπόν, αλλά τι να πω, εδώ πέρα... Ας επανέλθω λίγο πριν πάω στα πνευματικά, να επανέλθω λίγο διαβάζοντας μία παράγραφο μόνο από ένα άρθρο του Ελευθερίου Ανδρώνη. Εκλογές 2023, αγνοείται η ντροπή του Έλληνα ψηφοφόρου, Παύλα χάθηκε στις Σέρες. Και λέει λοιπόν ο Ανδρώνης για τα αποτελέσματα των εκλογών: αν μη τι άλλο, το αποτέλεσμα των εκλογών μαρτυρά τη βαθιά σύψη που έχει απλωθεί στο εκλογικό σώμα, αλλά και το γεγονός ότι ο ελληνικός λαός σε τεράστιο βαθμό είναι ανίκανος πλέον να παραγάγει πολιτική σκέψη. Μία δεκαετία μνημονίων και μία διετία πανδημίας, σχεδόν τριετία, έχουν δημιουργήσει νοητικά ανάπηρες μάζες που λειτουργούν ως κοπάδια βραχυπρόθεσμης επιβίωσης και δεν τους ενδιαφέρει ούτε αν παρακολουθείται η μισή Ελλάδα, ούτε οι 35.000 νεκροί που έσβησαν σε ένα διαλυμένο σύστημα υγείας, ούτε τα lockdown, ούτε τα πρόστιμα και οι υποχρεωτικότητες, ούτε η επέλαση των founds στις περιουσίες των Ελλήνων, ούτε η ιδιωτικοποίηση του νερού, ούτε τα καρτέλ που οργιάζουν σε τρόφιμα και βενζίνη, ούτε οι πρέσπες του Αιγαίου και ο αφοπλισμός των νησιών, ούτε η χειραγώγηση του τύπου, ούτε το ξεπούλημα των κρατικών δομών και υπηρεσιών, ούτε το έγκλημα στα Τέμπη, ούτε. Λοιπόν, μήπως, αυτό είναι. Αυτά που ζούμε είναι στην πράξη τα αποτελέσματα του τρελού νερού. Έχουμε μιλήσει κι άλλες φορές για το τρελό νερό που λέει ο Κόντογλου και πρώτος το είπε ο Άγιος Αντώνιος, ο Μέγας. Θα έρθει η εποχή, λέει, που οι άνθρωποι θα τρελαθούν και αυτούς που θα είναι λογικοί θα τους λένε είστε τρελοί, εδώ ζούμε τώρα. Λοιπόν, και όλα αυτά που ζούμε βέβαια είναι αποτελέσματα του τρελού νερού και μέσα σε αυτό το... Μέσα σε αυτή τη σύψη και μέσα σε αυτή την παράνοια βρίσκονται κάποιοι άνθρωποι, δόξα τω Θεώ, που με τη χάρη του Θεού έχουν τα μυαλά τους στη θέση τους και λένε αλήθειες του κοινού νου, στοιχειώδεις αλήθειες, και ρίχνονται οι άλλοι να τους φάνε. Λοιπόν, θα πρέπει να είναι, να μην αποθαρρύνονται αυτοί οι άνθρωποι, ίσα να εντείνουν περισσότερο τον προσωπικό τους πνευματικό αγώνα, την ελπίδα στο Θεό με την προσευχή, με τα μυστήρια, με όλα αυτά. Λοιπόν, διότι πραγματικά για χάρη του Χριστού και της αλήθειας δέχονται αυτές τις επιθέσεις από τους ανθρώπους που έχουν πιει το τρελό νερό. Και μακάρι να τους φωτίσει ο Θεός και αυτούς που ήπιαν το τρελό να το καταλάβουν για να αποτοξινωθούν. Λοιπόν, τι να πω, με πολύ αγάπη, με πολύ πόνο βλέποντας αυτό το κατάντημά μας, αλλά και με ελπίδα, αγαπητοί φίλοι, ο χριστιανός είναι πάντοτε αισιόδοξος. Ελπίζει. Και
έχουμε και τη βεβαιότητα, όχι απλώς την ελπίδα, τη βεβαιότητα ότι η νίκη είναι του Χριστού τελικά. Άρα λοιπόν ποιον να φοβηθούμε και γιατί να φοβηθούμε και γιατί να κάνουμε πίσω. Πάντα με τη σημαία της αλήθειας, της αγάπης, έτσι. Όλους αγαπούμε. Και εδώ οι ΛΟΑΤΚΙ λοιπόν τους αγαπούμε. Αλλά άλλο να αγαπάς τα πρόσωπα και να προσπαθείς να τα βοηθήσεις και άλλο να νομιμοποιείς και να εξοραίζεις την αμαρτία, έτσι, η Εκκλησία αυτό διακρίνει τον αμαρτωλό, τον οποίο τον αγαπά, προσπαθεί να τον βοηθήσει τον αμαρτωλό, βλέπει ότι αυτός ο άνθρωπος θέλει βοήθεια, είναι άρρωστος. Λοιπόν, κι άλλο η αμαρτία, την οποία η Εκκλησία την αντιστρατεύεται, διότι η αμαρτία είναι του διαβόλου, είναι δαιμονικό πράγμα η αμαρτία. Δεν μπορείς λοιπόν να πεις να επευλογείς την αμαρτία, το λάθος, καταλάβατε. Λοιπόν, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα όμως με τους ανθρώπους, οι οποίοι είναι άξιοι συμπαθίες και μακάρι να θέλανε να βοηθηθούν. Η Εκκλησία αυτό κάνει, είναι μία μάνα που προσπαθεί να αγκαλιάσει και να βοηθήσει. Αλλά δεν μπορεί με το ζόρι, πρέπει να θέλει ο άλλος να βοηθηθεί. Λοιπόν, να πούμε λίγα και για τις γιορτές τώρα, την ανάληψη. Λοιπόν, η ανάληψη είναι, λένε οι πατέρες μας, την οποία γιορτάσαμε προχθές, σήμερα Κυριακή, των Αγίων Πατέρων, την Πέμπτη είχαμε την γιορτή της Ανάληψεως. Η Ανάληψη είναι η κορονίδα όλων των δεσποτικών εορτών. Γιατί με αυτή, λένε οι πατέρες μας, οι θεολόγοι, οι Άγιοι, ολοκληρώνεται το σχέδιο της Θείας Οικονομίας, το οποίο ξεκίνησε με τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου και ολοκληρώνεται με την Ανάληψη. Σταυρός, Ανάσταση, Ανάληψη. Αναλαμβάνεται ο Χριστός στους ουρανούς. Και έτσι όπως ανελήφθη, θα επανέλθει εν δόξη στη Δευτέρα Παρουσία. Το πολύ σημαντικό εδώ, παρακαλώ να προσέξουμε, είναι το εξής, ότι ο Χριστός αναλαμβάνεται στους ουρανούς με την ανθρώπινη σάρκα του. Αυτό το οποίο κατηγορούν την Εκκλησία αδίκως αδικότατα και τη συκοφαντούν είτε από άγνοια είτε από κακότητα, είναι ότι υποτιμά το ανθρώπινο σώμα. Βρε, ποιος υποτιμά το ανθρώπινο σώμα? Εδώ ο Χριστός ανελήφθη με το σώμα του και εκάθεσε η ανθρώπινη φύση εις τα δεξιά του Θεού και Πατρός, είναι συγκάθεδρος το Πατρί εις τους αιώνας των αιώνων, η ανθρώπινη φύση. Λοιπόν, καθόλου δεν υποτιμά η Εκκλησία το ανθρώπινο σώμα. Λοιπόν, ίσα ίσα που το εξυψώνει. Ποιοι θα μας πούν τώρα, μας κάνουν μάθημα οι πλατωνικοί και οι άλλοι ιδεαλιστές φιλόσοφοι ή οι ληστές θα μας κάνουν μάθημα? Όχι, όχι κύριε, η Εκκλησία είναι που καταξιώνει το ανθρώπινο σώμα, το θεωρεί ναό του εν ημίν Αγίου Πνεύματος. Ο Πλάτων το θεωρεί φυλακή της ψυχής και εμείς το θεωρούμε ναό του εν ημίν Αγίου Πνεύματος. Ποιος λοιπόν καταξιώνει και ποιος υποτιμά? Βάλτε το μυαλό να δουλέψει. Και αυτό που λέμε και εμείς για να τονίσουμε τα πρωτεία της ψυχής, του νου, των πνευματικών πραγμάτων και αγαθών, ότι είμαστε πυλός και λοιπά και ότι... Ναι, σωστό, αλλά είναι η μισή αλήθεια. Είμαστε πυλός, είμαστε χώμα. Το σώμα θα διαλυθεί μετά τον σωματικό θάνατο, φεύγει η ψυχή και το σώμα ως νεκρό πλέον δεν έχει ζωή και διαλύεται. Ναι, αλλά προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Αυτό είναι. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Η ελπίδα στην Ανάσταση. Οπότε αυτό λοιπόν το νεκρό σώμα, αυτός ο πυλός, αυτό το χωματένιο, θα έχει το σώμα που έχει ο Αναστημένος Χριστός. Ένα σώμα το οποίο δεν θα πεινά, δεν θα διψά, δεν θα αρρωσταίνει, δεν θα πονά και θα είναι ένα σώμα εις αιώνας αιώνων, ένα σώμα φωτεινό, εφόσον ο άνθρωπος αυτός, η ψυχή αυτή που το έχει, αγάπησε τον Χριστό, ενώθηκε με τον Χριστό, αγωνίστηκε κατά των παθών και φωτίστηκε από τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, θα ζει αιωνίως μαζί με τον Χριστό με αυτό το σώμα. Δεν είμαστε εμείς οπαδοί μιας πλατωνικής αντίληψης ότι το σώμα είναι κακό και ότι η φιλοσοφία είναι η διαδικασία που χωρίζεται, ας το πω, η ψυχή από το σώμα. Το σώμα είναι κακό. Ποιοι θα μας κάνουν μάθημα τώρα? Αυτοί, μην καταλαβαίνετε πως μιλώ, δεν μιλώ με πνεύμα αντιπαράθεσης, αλλά κάπου σε, πώς να το πω, η αλήθεια και το δίκαιο έρχεται και
σε κάνει ας πούμε να λες αμάρε παιδί μου, όχι, αδικία. Αυτό που λέμε δεν είμαστε τίποτε, δεν είμαστε τίποτε, αυτό πάλι είναι μισή αλήθεια, δεν είμαστε τίποτε ως σώμα, και πάλι εδώ θέλει αυτές τις διευκρινήσεις που είπαμε, ο σώμα φθαρτό που πεθαίνει και διαλύεται, αλλά είμαστε κάτι το πάρα πολύ πολύτιμο στα μάτια του Θεού ως προσωπικότητα, και ο άνθρωπος δεν είναι μόνο η ψυχή ούτε μόνο το σώμα, είναι το συναμφότερο και τα δύο. Είμαστε λοιπόν κάτι το πιο πολύτιμο πράγμα στα μάτια του Θεού. Λοιπόν, μην ευτελίζουμε τον άνθρωπο. Γι' αυτό βλέπετε η Εκκλησία και αγωνίζεται και πρέπει να αγωνίζεται για τα υψηλά πράγματα και για την παράδοση και για τις αξίες κλπ. Και δεν είναι ασυμβίβαστο αυτό να αγωνίζεται. Πάλι θα έρθω στα εκλογικά. Βλέπω κατηγορούν αυτό το νέο κόμμα την Νίκη, ότι λέει καπηλεύεται. Για σιγά ρε παιδιά. Οι χριστιανοί δεν έχουν δικαιώματα, δεν έχουν το δικαίωμα του εκλέγεστε οι χριστιανοί, επειδή δηλαδή ο άλλος λέει ότι εγώ είμαι χριστιανός και δεν το κρύβει. Αυτό πάει να πει ότι θα τους στερήσεις εσύ κύριε εντός εγωγικών προοδευτικέ και δημοκράτη εντός εγωγικών, θα τους στερήσεις το δικαίωμα να κατέλθει στον πολιτικό στίβο. Κατά ποια έννοια? Ο χριστιανός δεν έχει πολιτικά δικαιώματα, δεν έχει το δικαίωμα του εκλέγεστε και του εκλέγειν. Λοιπόν, το να πεις ότι κάποιος καπηλεύεται πρέπει να έχει ντοκουμέντα, να έχει δείξει το βίο του και την πολιτεία του, να τα έχει δείξει. Έχουν πολιτικά κόμματα που με αυτά που κάνανε τους ψήφισε ο ελληνικός λαός, τον παραπλανήσανε, και με αυτά που κάνανε φάνηκε εκ των υστέρων ότι καπηλευθήκανε. Μιλούσαν για Ελλάδα, μιλούσαν για πατρίδα και δεν πίστευαν ούτε στο ένα ούτε στο άλλο. Αλλά πώς πέβεις εδώ να προκαταλάβεις και να πεις ότι αυτό το νέο κόμμα καπηλεύεται? Γιατί καπηλεύεται? Κάτσε να δεις. Και θα έπρεπε να είμαστε πιο τίμη, πιο όχι βιαστική, λοιπόν, και να μην τα ισοπεδώνουμε όλα. Το ότι ας πούμε ένας γιατρός είναι, ξέρω εγώ, και παίρνει φακελάκια, δεν σημαίνει ότι όλοι οι γιατροί παίρνουν φακελάκια. Το ότι ένας, ξέρω εγώ, εκπαιδευτικός, ξέρω εγώ, παρενόχλησε ένα κορίτσι, δεν σημαίνει ότι όλοι οι εκπαιδευτικοί είναι έτσι, καταλάβατε. Το ότι στην πολιτική ζωή είναι αυτό που ζούμε, και βρείτε μια λέξη και χαρακτηρίστε το, δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να υπάρξει μια πολιτική από ανθρώπους τίμιους, από ανθρώπους που να αγαπούν την πατρίδα, τον Χριστό, τις αξίες. Καταλάβατε. Μην είμαστε, τα ισοπεδώνουμε όλα. Και πάνω σε αυτό το σκεπτικό, το απεσιόδοξο και το ισοπεδωτικό βασίστηκε και η άλλη η παγίδα που δυστυχώς και άνθρωποι που δεν περίμενα ας πούμε την υποστηρίξανε. Αποχή. Τι αποχή ρε παιδιά, τι αποχή? Και έβλεπα την αφίσα ενός αριστερού κόμματος, λέει πρέπει να αγωνιστούμε, λέει, για τη ζωή μας, να αγωνιστούμε. Εάν δεν αγωνίζεσαι, καλέ μου άνθρωπε, εάν δεν αγωνίζεσαι και κάθεσαι στον καναπέ και λες ότι όλοι είναι χάλια, όλοι είναι βρώμικοι και εγώ κάθομαι και απέχω και δεν πάω, αυτή που είναι αυτός ο βούργος θα σε κυβερνά. Σήκω, αγωνίσου, πρόβαλε το καλό, επιδοκίμασε το καλό για να μπορέσεις να δεις και μία αλλαγή. Τώρα, δεν θα γίνει από το σκοτάδι φως μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, αλλά πρέπει να αγωνιστείς. Και το να αγωνίζεται κανείς είναι από μόνο το αυτό σπουδαίο πράγμα, δηλαδή δίνει στον άλλον νόημα. Ενώ το να παρετήσει, να κάθεσαι στον καναπέ, να είσαι απεσιόδοξος, απελπισμένος, απογοητευμένος, παρητημένος, λοιπόν, σε επηρεάζει γενικότερα, αρνητικά, καταλάβατε. Και μόνο το ότι θα σηκωθείς να αγωνιστείς και ελπίζεις στην αλλαγή και στο καλό και στο που μπορεί να προέλθει, δεν λέμε ότι θα σωθεί ο κόσμος με αυτό. Είναι το θέμα, τίθεται σε πολλά επίπεδα. Αγωνίζομαι πνευματικά για τη σωτηρία μου. Λοιπόν, με την προσευχή, με όλα αυτά, με στην εκκλησία, λοιπόν, αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Αλλά συγχρόνως αγωνίζομαι και για πράγματα υψηλά, για τα οποία άνθρωποι δώσαν τη ζωή τους και τον ιδρώτα τους και το αίμα τους, για την ελευθερία, για τις αξίες, για την αλήθεια, για την τιμιότητα. Λοιπόν, αυτά είναι σπουδαία πράγματα. Δεν μπορούμε να τα αφήσουμε και δεν πρέπει να τα αφήσουμε. Λοιπόν,
Επανερχόμαστε στην ανάληψη. Το πιο σπουδαίο λοιπόν εδώ είναι ότι αυτή η απίστευτη, ας το πω έτσι, καταξίωση του ανθρωπίνου σώματος, το οποίο γίνεται συγκάθεδρο το Πατρί, στην Αγία Τριάδα, ο Υιός, ο Πατήρ, ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα, με το σώμα Του προσέλαβε την ανθρώπινη φύση, το σώμα μας, ο Χριστός, και αυτό δεν το άφησε, το έχει και στην ανάληψη, είναι δίπλα στο Θεό Πατέρα, το φοράει ο Χριστός μας. Λοιπόν, να είμαστε πολύ, πώς να πω, πολύ χαρούμενοι, πολύ αισιόδοξοι, πολύ υπερήφανοι, με μία όχι υπερηφάνεια πάθος, αλλά με μία εν Χριστώ, δηλαδή δόξα τω Θεώ που μας έδωσε όλα αυτά τα δώρα, που μας ετοίμησε κατά αυτόν τον τρόπο. Τώρα για τους πατέρες και για την Ορθοδοξία, εδώ τώρα μπορούμε να κάνουμε μια ξεχωριστή εκπομπή και κατά καιρούς έχουμε μιλήσει. Οι πατέρες της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου που τιμούμε σήμερα. Η λέξη πατέρας αυτό τα λέει όλα. Ουσιαστικά αυτό το ιδανικό που προβάλλει η Εκκλησία μας, βλέπετε, της πνευματικής πατρότητος, έχει μία ζεστασιά, έχει μία, αισθάνεσαι ότι δεν είσαι μόνος. Υπάρχει, ο Θεός είναι πατέρας, είναι προνοητής. Δεν είναι όπως σε κάποια φιλοσοφικά συστήματα που ο Θεός λέει είναι, ας πούμε, έβαλε μπρος ένα ρολόι και μετά το άφησε να δουλεύει. Αστεία πράγματα. Ο Θεός είναι πατέρας, είναι προνοητής, είναι δημιουργός, είναι αυτός ο οποίος σταυρώθηκε για μας, για σένα, για μένα, για όλους μας. Λοιπόν, αυτή λοιπόν η αίσθηση της αγάπης, της ζεστασιάς, της φροντίδας είναι πολύ σπουδαίο πράγμα. Γι' αυτό βλέπετε και η χρήση του όρους πατέρα και πνευματική μητέρα. Έτσι δεν μας κατηγορήσουν ότι είμαστε σεξιστές. Λοιπόν, είναι πνευματικοί πατέρες και πνευματικές μητέρες. Έχουμε και τόσες αγίες, και μοναχές και λαϊκές και νέες κοπέλες και μεγαλύτερες. Το αγιολόγιο της Εκκλησίας μας είναι γεμάτο. Ό,τι θέλεις εκεί πέρα μπορείς να βρεις από πλευράς ηλικιών, μορφώσεως, επαγγελμάτων κλπ. Τώρα, οι πατέρες, τι είναι αυτοί οι πατέρες? Σήμερα έχουμε πατέρες. Εφόσον υπάρχει Εκκλησία, έτσι, και ο Χριστός είναι η κεφαλή της Εκκλησίας, λοιπόν η Εκκλησία θα παράγει μέχρι συντελείας των αιώνων Αγίους, θα παράγει δηλαδή Αγίους Πατέρες και Άγιες Μητέρες. Και πώς γίνεται αυτό? Ο άνθρωπος όταν είναι ασθενής και αντιληφθεί την αρρώστια του, πάει στο γιατρό, εκτός και αν έχει παραιτηθεί και από αυτό, λοιπόν, και σου λέει εγώ θα καθίσω να πεθάνω. Λοιπόν, δεν είναι αυτό όμως ούτε χριστιανικό ούτε λογικό. Λοιπόν, θα πάει στο γιατρό. Έτσι πνευματικά, εάν ο άνθρωπος νιώσει μέσα του ότι αυτή η αμαρτία είναι μια πνευματική αρρώστια που του τρώει τα σωθικά και τον οδηγεί στον πνευματικό θάνατο, θα αναζητήσει το φως, την αλήθεια, τον Χριστό. Λοιπόν, θα μπει στην Εκκλησία που είναι το πνευματικό νοσοκομείο, θα ζητήσει να βρει έναν πνευματικό γιατρό. Αυτό σημαίνει πνευματικός, εννοείται γιατρός, πατέρας, οδηγός. Λοιπόν, και έτσι σιγά σιγά. Οι Άγιοι δεν ήταν τίποτε όντα έτσι περίεργα που ήρθανε κλπ. Ήταν άνθρωποι που είχαν και αυτοί έναν πατέρα, μια μάνα. Ζήσανε μέσα στην κοινωνία, γνωρίσαμε Αγίους, δόξα τω Θεώ, είναι και αυτό μια μεγάλη ευλογία του Θεού στην εποχή μας, οι τόσοι Άγιοι, νέοι Άγιοι. Λοιπόν, ο άνθρωπος λοιπόν όταν μπει σε αυτό το πρόγραμμα θεραπείας, όπως ο ασθενής μπαίνει σε ένα πρόγραμμα θεραπείας, μπαίνουμε εδώ σε ένα πρόγραμμα πνευματικής θεραπείας. Ο βασικός, ο κύριος, ο μοναδικός αν θέλετε γιατρός είναι ο Χριστός, αλλά έχει και ανθρώπους που βοηθούν σε αυτό το έργο της θεραπείας. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι οι πνευματικοί πατέρες. Λοιπόν, με τα μέσα τα θεραπευτικά που έχει η Εκκλησία μας, την προσευχή, τα μυστήρια, κυρίως τη μετάνοια, την εξομολόγηση, λοιπόν την άσκηση, τα έργα της φιλαλληλίας, την αγάπη πάνω απ' όλα και την ταπείνωση, αυτές είναι οι δύο φτερούγες που έλεγε ο Άγιος Παΐσιος, που χωρίς αυτές δεν μπορεί το πουλί να πετάξει, ο άνθρωπος δεν μπορεί να πετάξει.
Το πουλί χρειάζεται δύο φτερούγες. Λοιπόν, αυτές είναι πνευματικά η αγάπη και η ταπείνωση. Έτσι λοιπόν πορεύεται. Για να φτάσει δια της καθάρισης στον αγιοπνευματικό φωτισμό, που ο αγιοπνευματικός φωτισμός έχει το εμπειρικό χαρακτηριστικό ότι αισθάνεται ο φωτισμένος μέσα στην καρδιά του την αυτοενεργούμενη αδιάλειπτο νοερά προσευχή. Είτε τρώει, είτε πίνει, είτε κοιμάται, είτε συζητάει, είτε οτιδήποτε κάνει, μέσα στην καρδιά του σαν ένα ρολόγιο δουλεύει τικ-τακ, τικ-τακ, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν. Μπορεί να γράφει, να διαβάζει κλπ. Εφόσον προχωρήσει στην ευχή, η διάνοια, γιατί οι πατέρες λένε ότι είναι άλλα όργανα αυτά, άλλο είναι η διάνοια, ο εγκέφαλος, έτσι, το brain που λένε οι Εγγλέζοι, λοιπόν άλλο είναι ο εγκέφαλος και άλλο είναι ο νους και η καρδιά. Ο νους και η καρδιά είναι αυτά τα εργαλεία που μας έχει δώσει ο Χριστός για να δούμε το Χριστό και να ενωθούμε μαζί Του και δεν πρέπει να τα συγχαίουμε. Μετά την πτώση οι ενέργειες, η λογική και η νοερά ενέργεια είναι μπερδεμένες και μέσα από την άσκηση και την κάθαρση προσπαθεί κανείς αυτές τις ενέργειες να τις ξεχωρίσει, την νοερά δια της προσευχής και τη λογική ενέργεια, την ενέργεια της διανοίας. Η κάθε μία να έχει το δικό της αντικείμενο. Λοιπόν, και έτσι σιγά σιγά προχωρεί κανείς από την κάθαρση στον αγιοπνευματικό φωτισμό και αν θέλει ο Θεός προχωρεί και στην καταχάριν θέωση. Η Ορθοδοξία λοιπόν είναι εμπειρική επιστήμη, όπως ετώνιζε και ο Μακαρίτης ο Παπαγιάννης ο Ρωμανίδης, καθηγητής της δογματικής στο Πανεπιστήμιο, στη Θεολογική Σχολή Θεσσαλονίκης. Είναι εμπειρική επιστήμη, δεν έχει μία μέθοδο φιλοσοφική, στοχαστική, αλλά οι πατέρες λένε ότι θεολογούν αλλιευτικός και όχι στοχαστικός και φιλοσοφικός. Τι πάνε να πει αλλιευτικός? Όπως οι αλλίες, οι ψαράδες. Οι Απόστολοι ήταν άνθρωποι απλοί, ψαράδες, άνθρωποι της βιοπάλης και με τη φώτιση του Αγίου Πνεύματος έγιναν πάνσοφοι. Δεν έγιναν στοχαζόμενοι και φιλοσοφώντας και μέσα από τα σπουδαστήρια. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι κακά τα σπουδαστήρια και σπουδές, έτσι, αλλά ποιο είναι το ουσιαστικό? Το ουσιαστικό είναι λοιπόν αυτά τα θεία γράμματα και τα θεία σπουδάσματα, εκεί να εντρυφήσουμε και από αυτά να φωτιστούμε και να πάρει νόημα και η ζωή μας, έτσι. Γιατί ο πιο σοφός κατά κόσμον άνθρωπο να είσαι, καημένε μου, εάν δεν έχει βρει η ζωή σου και η ψυχή σου να αναπαυθεί στο Χριστό, στην Εκκλησία, να βρει το νόημα της ζωής, είσαι ένας δυστυχισμένος άνθρωπος που είτε τρέφεσαι με την καινοδοξία και τη φιλοδοξία σου και φουσκώνεις και μετά εάν σε απορρίψουνε, ας πούμε, πέφτεις στην κατάθλιψη. Είναι ο άλλος μέγας και τρανός, ξέρω εγώ, έχει και γαλόνια, έχει και θέσεις, έχει και τι δεν έχει. Λοιπόν, και μετά ξαφνικά φεύγει από αυτή τη θέση και κανένας δεν το γνωρίζει και κανένας δεν του λέει καλημέρα και πέσε κατάθλιψη. Εάν έχεις έτσι οργανώσει και αξιολογήσει τη ζωή σου, αυτό είναι. Αλλά εδώ ο σκοπός είναι να την αξιολογήσεις και να την οργανώσεις διαφορετικά. Δηλαδή με βάση το πρότυπο που σου δίνει η Εκκλησία και ο Χριστός. Λοιπόν, και τότε με την αγάπη και την ταπείνωση δεν έχεις να φοβηθείς τίποτε, ούτε έχεις να πέσεις σε καμία δαιμονική κατάσταση υπερηφάνειας, ούτε να πέσεις και σε καμία πειρασμική κατάσταση απελπισίας και κατάθλιψης και ούτω καθεξής. Λοιπόν, φεύγουν όλα αυτά. Πώς τα λέει? Τα λέει πολύ ωραίο ο Άγιος Πορφύριος αυτά τα συγκεκριμένα. Λοιπόν, δεν υπάρχει τίποτα, λέει, ούτε μοναξιά, ούτε κατάθλιψη, ούτε απελπισία. Έρχεται όλα και τα αναμορφώνει ο Χριστός με το φως του, με την αγάπη του. Λοιπόν, αυτοί ήταν οι πατέρες. Οι πατέρες οι οποίοι ήταν πνευματικοί θεραπευτές και γιατροί και αντιμετώπισαν τις αιρέσεις. Για ποιο λόγο? Προσέξτε, όχι επειδή, ας πούμε, δεν είχαν άλλη δουλειά να κάνουν και έπρεπε να γράφουν και να, ξέρω εγώ, να αντικρούουν. Όχι, αλλά επειδή ένας πραγματικός γιατρός, αν βγει στην κοινωνία, στην αγορά, ας πούμε, των υπηρεσιών υγείας, να το πω έτσι, ένας άνθρωπος κομπογιανίτης, και πάνε οι άνθρωποι εκεί πέρα και αντί να τους γιατρέψει τους χαντακώνει και τους πεθαίνει. Λοιπόν, ο πραγματικός γιατρός πρέπει να πει ότι, Κύριε, εδώ έχουμε
Έχουμε ένα σοβαρό πρόβλημα. Έχουμε ένα κομπογιανίτη που παριστάνει το γιατρό. Έτσι λοιπόν και οι πατέρες αναγκάστηκαν να αντιμετωπίζουν τις αιρέσεις, διότι οι αιρέσεις είναι κομπογιανιτισμός. Οι αιρετικοί είναι κομπογιανίτες γιατροί που υπόσχονται θεραπεία χωρίς να μπορούν να δώσουν καμία θεραπεία και καταστρέφουν τον άνθρωπο. Έτσι λοιπόν οι πατέρες δεν αντιμετώπισαν τους αιρετικούς με μίσος ή με δεν ξέρω τι. Ίσα ίσα είπαμε διάκριση του αμαρτωλού από την αμαρτία. Ο αιρετικός είναι άνθρωπος που θέλει βοήθεια, είναι παραπλανημένος, παραστρατημένος. Η αίρεση όμως, όπως και η αμαρτία, είναι δαιμονικό πράγμα και το αποστρεφόμαστε, το απορρίπτουμε, ασυζητητή, το καταδικάζουμε. Τον αιρετικό όμως και ιδιαίτερα τον οπαδό προσπαθούμε να το βοηθήσουμε. Ο αιρεσιάρχης και αυτός ταλέπορος είναι, αλλά αυτός είναι πολύ πιο υπεύθυνος για αυτή τη ζημιά που προκαλείται, γιατί γνωρίζει και έχει πολύ μεγαλύτερη ευθύνη. Αλλά και αυτός ως άνθρωπος, δεν απελπιζόμαστε για κανέναν άνθρωπο, μπορεί και αυτός να τον φωτίσει ο Θεός και να μετανοήσει. Λοιπόν, αλλά καταδικάζουμε την αίρεση, το ψέμα, τη διαστρέβλωση της αλήθειας, αυτό που παρουσιάζεται ως φως ενώ είναι σκοτάδι. Λοιπόν, και τώρα για να τα συνδέσω αυτά που λέω και να τελειώνω. Πατέρες λέμε της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, μάλιστα, που καταδίκασε τον αιρεσιάρχη Άριο, ο οποίος έλεγε ότι ο Υιός, ο Χριστός, δεν είναι Θεός. Έλεγε ο φρενοβλαβής Άριος, έτσι τον λένε οι πατέρες. Φρενοβλαβή, δηλαδή είχε χάσει το μυαλό του, δεν ήξερε τι έλεγε. Το 325 συνήλθε η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος. Τώρα, για να συνδεθούμε με τα τωρινά, θέλουνε το 2025 να γιορτάσουν τα 1700 χρόνια από τη σύγκληση της πρώτης Οικουμενικής Συνόδου, και επειδή το 25 συμπίπτει ημερολογιακά το Πάσχα των Ορθοδόξων με το Πάσχα των Παπικών, να λέει μια χρυσή ευκαιρία για να προχωρήσουμε την ένωση. Την ένωση όμως ποια ένωση, την ψεύτικη. Λοιπόν, και να κάνουμε, λέει, από κοινού το Πάσχα. Δεν ξέρω, γιατί δεν έχουν ανακοινώσει ακόμη πώς εννοούν τον κοινό εορτασμό του Πάσχα, μέχρι ποιο σημείο θα φτάσουν, διότι προέκυψε και το, νομίζω το είπα σε προηγούμενη εκπομπή, από μία συνέντευξη που δώσανε σε μία γαλλική εφημερίδα ο Ορθόδοξος Μητροπολίτης Γαλλίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου και ένας παπικός επίσκοπος μιας γαλλικής πόλεως, δώσανε μια συνέντευξη και οι δυο μαζί, και από εκεί μάθαμε το εξής σπουδαίο, ότι προετοιμάζουν το κοινό ποτήριο, δηλαδή την πλήρη ένωση, το 2054, στην επέτειο των 1000 ετών από το μεγάλο σχίσμα που έγινε το 1054, το 2054, μετά από 1000 χρόνια, ετοιμάζουν το κοινό ποτήριο. Μακάρι να έρθει το κοινό ποτήριο, αλλά να έρθει εν αληθεία. Δεν μπορούμε να κάνουμε μέσα στην Εκκλησία ψεύτικα πράγματα. Δηλαδή ένωση, να κρατήσει ο καθένας τα δικά του, εμείς κρατούμε την αλήθεια, οι παπικοί κρατούν το ψέμα και είμαστε ενωμένοι. Αυτό που έλεγε ο Αθηναγόρας, ο Πατριάρχης Αθηναγόρας, λέει, θα είμαστε στο ίδιο τραπέζι, αλλά ο καθένας θα τρώει από τη δική του σούπα. Θα είμαστε στο ίδιο τραπέζι, αλλά ο καθένας θα τρώει από τη δική του σούπα. Δηλαδή θα έχουμε μια ψεύτικη ένωση, με λίγα λόγια. Το ζητούμενο είναι να έχουμε μια αληθινή ένωση, εν αληθεία. Να έρθουν οι αιρετικοί εν μετανία, διότι η Ορθοδοξία κράτησε την αλήθεια, δεν προσέθεσε, δεν αφαίρεσε. Αυτοί που προσθέσαν και αφαιρέσαν και βάλανε ένα σωρό ψεύτικα δόγματα με κορυφαία δαιμονικά το πρωτείο και το αλάθητο του Πάπα, λοιπόν, να πούνε ότι αυτά τα αφήνουμε, τα απορρίπτουμε, τα αποβάλλουμε. Να τι ένωση ήρθε. Λοιπόν, αλλά δεν θέλουν να κάνουν έτσι. Θέλουν να κάνουν, τρώμε στο ίδιο τραπέζι, ο καθένας τη δική του σούπα. Λοιπόν, ένωση δηλαδή της αλήθειας με το ψέμα. Αυτό δεν μπορεί να γίνει.
Αυτά τα προγραμματίζουν για το 2054, αλλά το 2025 προγραμματίζουν τον κοινό εορτασμό του Πάσχα και επαναλαμβάνω δεν ξέρω όταν λένε κοινό εορτασμό τι ακριβώς εννοούν και μέχρι πού θα το φτάσουν. Πρέπει οι Ορθόδοξοι να έχουμε το νου μας, να είμαστε σε επαγρύπνηση με πολύ αγάπη, με πολύ αγάπη για την αλήθεια πρώτα πρώτα, αλλά και για τους ανθρώπους οι οποίοι τα έχουν μπερδέψει οι καημένοι και νομίζουν ότι η Εκκλησία και η αλήθειά της είναι διπλωματία, είναι δημόσιες σχέσεις, κάνουμε ένα παζάρι, σου δίνω, μου δίνεις και κάπου τα βρεις. Μα δεν είναι έτσι. Η Εκκλησία δεν είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, άρα λοιπόν η Ορθοδοξία με τους πατέρες της μας διδάσκει με πολύ αγάπη τα αληθινά πράγματα. Είναι μεγάλη ευλογία του Θεού που έχουμε τους Αγίους. Το πιο σπουδαίο πράγμα που έχουμε, που έχουμε την Εκκλησία, έχουμε την Παναγία μας, έχουμε τους Αγίους, έχουμε τους μεγάλους προστάτες μας, τους Αγγέλους, τις ασώματες δυνάμεις. Λοιπόν και όλα αυτά τα έκανε ο Χριστός μας, η Αγία Τριάδα τα έκανε από απέραντη αγάπη για τον άνθρωπο και για τη σωτηρία του ανθρώπου. Πρέπει να είμαστε απέραντα ευγνώμονες στο Χριστό μας, στην Αγία Τριάδα. Λοιπόν, και να χαιρόμαστε πάρα πολύ, πώς το έλεγα και την άλλη φορά, εκεί στο μαρμάρινο επίγραμμα στον τάφο του Αγίου Γέροντος του Παπα Εφραίμ, του Σεραγιώτη από το Σεράι, από τη σκήτη του Αγίου Ανδρέα και του Αγίου Αντωνίου πάνω από τις Καρίες. Λοιπόν, αδελφοί μου, λέει, τα λέω με δικά μου λόγια, να χαίρεστε και να εφραίνεστε, πώς λέει και ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός, να χαιρόμαστε, να εφραινόμαστε, να παλαβώσουμε από τη χαρά μας, γιατί ο Χριστός μας αγαπά τόσο πολύ και μας έχει ευεργετήσει τόσο πολύ. Έχουμε τους Αγίους μας. Αυτό είναι, φανταστείτε να μην είχαμε τον Χριστό, να μην είχαμε τους Αγίους, η ζωή πραγματικά θα ήταν μία κόλαση, θα ήταν ένα σκοτάδι, θα ήταν ένα φρικτό βασανιστήριο. Δόξα τω Θεώ λοιπόν, έχουμε τον Χριστό, την Παναγία μας, τους Αγίους, που ο Χριστός τα έχει κάνει όλα αυτά, έτσι, δεν μπαίνει στο ίδιο επίπεδο, ο Χριστός είναι ο Δημιουργός, το φως, και οι άλλοι όλοι και η Παναγία ακόμη και οι Άγιοι Άγγελοι και οι Άγιοι είναι οι μετέχοντες σε αυτό το φως και σε αυτή την αλήθεια και παίρνουν ζωή και εμείς μαζί με αυτούς παίρνουμε ζωή. Λοιπόν, αυτό είναι το πιο σπουδαίο πράγμα και η μεγαλύτερη χαρά από όλες τις χαρές, πώς έλεγε και ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ. Η μεγαλύτερη χαρά από όλες τις χαρές είναι αυτή η αλήθεια της πίστεως, είναι το πρόσωπο του Χριστού. Να χαιρόμαστε λοιπόν χίλιας και εκατομμύρια και δισεκατομμύρια και απειρά και σαπείρως να χαιρόμεθα, διότι υπάρχει ο Χριστός μας, υπάρχει Ανάσταση, υπάρχει αλήθεια, υπάρχει ελπίδα και δεν είναι η ζωή μας έτσι σκοτεινή και ψεύτικη, αλλά πρέπει να αγωνιστούμε, αγαπητοί φίλοι. Και έτσι να κλείσω, να αγωνιστούμε όχι μόνο στον πνευματικό στίβο της Εκκλησίας, αλλά να αγωνιστούμε και στον κοινωνικό στίβο για σπουδαία πράγματα. Έτσι που πάνε να κάνουν την κοινωνία, λοιπόν, πάνε να δημιουργήσουν μία κόλαση για τον άνθρωπο, πάνε να δημιουργήσουν, να παρουσιάσουν το ψέμα για αλήθεια και την αλήθεια να τη συκοφαντήσουν ότι είναι ψέμα. Λοιπόν, ο χριστιανός, χωρίς να αφήνει το κύριο έργο του που είναι η κάθαρση, το ποταπάθη και η προσευχή, δεν μπορεί να μένει αδιάφορο σε αυτά. Όταν θριαμβεύει η αδικία, όταν βλέπουμε όλο αυτό το κακό, την αδικία, τη διαστροφή μέσα στην κοινωνία, ο χριστιανός δεν μπορεί να κοιμάται ήσυχος. Πρέπει να σκοθεί και να αγωνιστεί με τη χάρη του Χριστού. Δεν θα μιμηθεί τους άλλους στον τρόπο τους. Δεν θα κατεβεί στο επίπεδό τους. Δεν θα βρήσει, δεν θα συκοφαντήσει, αλλά θα πει την αλήθεια με ωραίο τρόπο, με παρησία, με χαμόγελο, χωρίς να φοβάται κανέναν, χωρίς να δηλιάζει προουδενός, πώς λέγανε οι Άγιοι Μάρτυρες. Λοιπόν, και είχαν και χιούμορ. Στο μαρτύριο πάνω, ένας μάρτυρας, λέει, τον είχα ρίξει στο τηγάνι και τον ψήνανε σαν τα ψάρια και λέει, γυρίστε με, λέει, και από την άλλη πλευρά, λέει, γιατί μόνο από τη μία πλευρά δεν γίνεται, γυρίστε με και από την άλλη πλευρά, καταλάβατε. Λοιπόν, αυτός είναι ο ηρωισμός, αυτή είναι η παλικαριά. Τώρα όλα τα άλλα είναι πράγματα τα οποία ψεύτικα. Να ευχηθούμε, αγαπητοί φίλοι, εδώ τελειώνω γιατί πέρασε και η ώρα. Να ευχηθούμε ο Χριστός μας, το φως, η ζωή, η αλήθεια να μας φωτίζει και η καλή μας η Παναγία να μας σκεπάζει
και οι Άγιοι μας να πρεσβεύουν για μας, είναι, επαναλαμβάνω, το μεγαλύτερο δώρο του Χριστού στον άνθρωπο, το ότι έχουμε αυτή την αλήθεια και έχουμε τους Αγίους. Λοιπόν, πρώτο Θεός, θα τα πούμε σε μια άλλη εκπομπή την άλλη Κυριακή.